Αφιερώνω τα ελεύθερα πρωινά στο πένθος. Τραγουδώ πνιχτά και ουρλιαχτά τα τραγούδια που σπάνουν τη φωνή μου. Ταξιδεύω στα βουνά, στις θάλασσες, στις εκκλησίες και τα ζαχαροπλαστεία που πήγαμε μαζί. Μπαίνω στο smart και σε ακούω να μου λες για τη μέρα σου στο Μαρμαράδικο και για όλες τις προσωπικότητες που περιβάλλουν τη ζωή σου, καθώς ο ήλιος δύει πίσω από το βρωμερό και πανέμορφο βορειοδυτικό πάρκο μέσα στα βραχνέικα. Μπορώ να δω όλους τους δρόμους που αγάπησα εξαιτίας σου, γεμάτους τριαντάφυλλα. Τα μάτια σου μες στον καθρέφτη του αυτοκινήτου γελούν. Κοιτάω τον τίκαπ ξαπλωμένο στις ψηφίδες στο πάτωμα του σπιτιού μας, σαν πρόβατο και όχι νεκρό στο χώμα. Μπορώ να τον κάνω να τρέξει μαζί με τον αδερφό του ανάμεσα στις ελιές και τις άγριες γλαδιόλες. Κοιτώ το ψυγείο μας, το ακούω στην ησυχία του φροντιστηρίου. Κάνει ζέστη, είναι μεσημέρι, οι σίτες δουλεύουν. Σε περιμένω να ανέβεις στη σκάλα, να γυρίσεις μες στη σκόνη από τη δουλειά, να φέρεις νερό, να φάμε. Τα ελεύθερα πρωινά πάω στο βαθύ στην Κάλυμνο και δεν φεύγω, γιατί εκεί δεν νυχτώνει και είσαι πάντα ξαπλωμένη στο τσιμέντο, στην εξέδρα. Μπαίνω στο ποτάμι και στη γούρνα με τα καλάμια και βγαίνω καυτή από τον πάγο για να σε δω με τα μαλλιά σου πιασμένα κότσο. Πάντα σου πήγαινε αυτή η μεριά της Ελλάδας, Ετωλό Ακαρνανία, Ναυπακτία, Ευρυτανία, Κεφαλονιά. Βλέπω τη γαρδένια στο παράθυρο. Χορεύουμε αγκαλιά τα τραγούδια μας στην κουζίνα. Οδηγώ για δεύτερη φορά μέσα σε μία νύχτα το Αθήνα Πάτρα με σένα δίπλα μου. Οδηγείς στο Δερβένι Ρίο και μου παίρνεις καλαμπόκι καθώς μπαίνουμε στην πόλη. Τα πρωινά μου είναι αφιερωμένα στο πένθος. Και αυτό το κάνω με τον παράδοξο σκοπό όχι να κλάψω κάτι που πέθανε, μα να κρατήσω ό,τι πολυτιμότερο έζησα ως τώρα ζωντανό.